Δημήτρης Καράλαμπος από την Ακαδημιακό. Επίσης πρώτος αγώνας για τον Καράλαμπο. Στην τρίτη θέση Παπούλης Ιωάννης από την Ακαδημιακό. Γιάννη, στο 3. Δουλεύουμε τις προπονήσεις, αλλά δεν δουλεύουμε τις απονομές. Πρέπει να... Και αυτό είναι ένα κομμάτι της ποδηλασίας και οι διασυλλογικοί αγώνες. Μαθαίνουμε τις διαδρομές, μαθαίνουμε την καλή διαγωγή μεταξύ των συναθλητών από μικρές ηλικίες. Στην δεύτερη θέση, Χανδράς Τηλιανός από την Ακαδημιακό. Είναι ο πιο μικρός αθλητής που συμμετείχε στους αγώνες, γεννημένος το 2020, δεν έχει συμπληρώσει ούτε το 6ο έτος ακόμα. Και στην πρώτη θέση Σταυράκης Ανδρέας από την Ακαδημιακό. Μπράβο, Ανδρέα. Πιο παλιός πλέον με λίγους αγώνες περσινούς. Μπράβο.